Με ενός λεπτού σιγή στην τιμή του ποδοσφαιρικού παράγοντα Κυριάκο Κυριακάκη άρχισαν τα παιχνίδια αυτή την αγωνιστική στα τοπικά πρωταθλήματα των Χανίων. Την Κυριακή στους Αγίους Αποστόλους, η Αθλητική Ένωση Εργαζομένων του Ίνκα υποδέχθηκε τον Τιτάνα και επικράτησε εύκολα με 6-0. Το σκορ άνοιξε ο Μουτζούρης στο 10ο λεπτό έπειτα από εκτέλεση φάουλ με δυνατή σκαστή κεφαλιά. Αμαρκάριστος βρέθηκε στη μικρή περιοχή και έδωσε το προβάδισμα στο Ίνκα, που στη συνέχεια διπλασίασε τα τερματά του και πάλι με αποστημένη φάση από εκτέλεση κόρνερ. Αυτή τη φορά όμως με τον Κομπογεννητάκη να πιάνει την κεφαλιά μέσα από την περιοχή και να κάνει το 2-0 που ήταν και σκόρ ημιχρόνου. Στο γήπεδο των Αγίων Αποστόλων βρέθηκε και ο πρόεδρος του συνεταιρισμού, ο κ. Απόστολος Αλεξάκης, ο οποίος στο δεύτερο ημίχρονο είδε την ομάδα του να σημειώνει άλλα 4 τέρματα και γενικότερα να κυριαρχεί στον αγωνιστικό χώρο. Πριν όμως τα τέρματα είχε και ένα δοκάρι η ομάδα του Ίνκα με τον Λίκα στο 55 και στο 60. 5 λεπτά αργότερα κέρδισε πέναλτι ο Τσίτας, ο οποίος έπεσε μέσα στην περιοχή. Ο ίδιος ποδοσφαιριστής ανέλαβε να το εκτελέσει και ευστόχησε κάνοντας το 3-0 για την ομάδα του Ίνκα, που ουσιαστικά είχε καθαρίσει την αναμέτρηση σε εκείνο το σημείο. Ξαναβλέπουμε την εύστοχη εκτέλεση πέναλτι από τον Τσίτα. Το 4-0 σε μια φάση διαρκείας μέσα στην περιοχή του Τιτάνα. Ο Βεστάκης προσπαθεί να σουτάρει, ο Γονιωτάκης κάνει το δυνατό γύρισμα και ο Πετράκης πάνω στην πορεία της μπάλας, εξ επαφής ουσιαστικά με το σώμα του, την στέλνει για 4η φορά στα δίχτυα της ομάδας των Καλυβών. Το μορφότερο γκολ του αγώνα ήταν το 5ο για το Ίνκα, με συνεργασία Βεστάκη, Γονιωτάκη και τελικά Τσίτα, ο οποίος έκανε το 5-0 με το δεύτερο προσωπικό του τέρμα. Ξαβλέπουμε εδώ την τελική προσπάθεια από τον Τσίτα και το τελικό 6-0 και hat-trick για τον Τσίτα λίγο πριν τη λήξη της αναμέτρησης με ωραία κεφαλιά ψαράκι. Τελικό αποτέλεσμα Ίνκα Τιτάν 6-0. Εύκολο απόγευμα για την ομάδα του Κώστα Βερναδάκη. Η μοναδική